enenchesi, parismo rompediniste, sariste lenchesi, con gozmoni palados, sarmetingi menchesi, sanarmetingi menchesi, con gozmoni palados, sarmetingi menchesi, parerisa mesereya. Τι γράφουμε τώρα? Ποιο θα πούμε? Ένα του Χαλιόπουλου. Καπικέτης, ποιο εσύ. Χαλιόπουλος από την καταγραφή της Πέμπτος Μεριλέ του 28-30 είναι η εποχή, από Καπικέτη. Πιο πολύ για τον τρόπο που λέει το τραγούδι, είναι γνωστός ο σκοπός και τώρα τραγουδιέται. Έχει μια ιδιαιτερότητα αυτό, πιο πολύ για αυτόν τον λόγο. Να αποτυπωθεί αυτή η ιδιαιτερότητα. Ναι, αυτή η ιδιαιτερότητα. Μία πληροφορία ακόμη είναι στο Καρδίας Ανιγάρι με το Σοκράτη και Ψελίδη. Ο σκοπός. Επανεκτέλεση, ναι. Η μελωδία. Δεν μπορείς να πεις τίποτα. Και τέτοιες στίχοι δεν γράφονται, έτσι. Βλέπεις τώρα οι δισκογραφίες και όλα αυτά που βγαίνουν που είναι για τα σκουπίδια. Αυτό ήταν δικά του. Ναι, ξέρω. Ήταν το Παρατσούκλι. Ξέρω. Είπαμε, ήταν ράφτης. Ναι. Πήγε στην Αθήνα, τυχαία βρέθηκε και από ό,τι κατάλαβα, που μου είπε ο Ανδρεάδης ο Χρυσόστομος, γιατί νομίζω έχει η γιαγιά του, αδελφή της γιαγιάς του, έχουν κάποιο αυτό, έχουν συγγένεια. Και πήγε κάτω να δει τι μπορεί να κάνει, ας πούμε, τη ραπτική. Τελικά έκανε πόσους, 2 μήνες, 3 μήνες, δεν θυμάμαι πόσο μου είπαν ότι έλειψε, ας πούμε, από το χωριό, την Κορομιλιά Καστοριάς. Και η γυναίκα του, επειδή τότε υπήρχαν οι αρρώστιες και τέτοια, σου λέει πέθανε αυτός. Δεν υπήρχε και επικοινωνία. Τον έκανε μνημόσυνο. Και την ημέρα του μνημοσύνου του ήρθε στο χωριό, ο Χαλιβόπουλος. Καταστάσεις. Και έγινε γλέντια αντί για μνημόσυνο. Αυτός ο σκοπός δείχνει κιόλας ότι
Παλιά που παίζαμε μόνο μια λίρα και τραγούδουσα. Δεν είχε ούτε ταούλια, ούτε συνοδείες ορχήστρα, ούτε τίποτα. Επειδή υπάρχει αυτή η μεταβολή στην ταχύτητα, είχε γίνει και αυτό το μαγικό που είναι με τις παραδοσιακές ηχογραφήσεις που ακούμε. Τα στρογγυλεμένα τα πράγματα είναι... εδώ υπάρχει κάτι απρόοπτο. Συνέχεια σε κάθε στίχο βλέπεις και στοιχεία καινούρια. Γιατί δεν είναι, δεν είναι τυποποιημένο. Δεν είναι... Κατάλαβες, Βασίλη. Ενώ όταν βάλεις ένα αριθμό, ένα μετρονόμο, πρέπει να είσαι εκεί μέσα, ας πούμε. Κάτι το οποίο συμβαίνει στην κλασική μουσική και όχι στις δημοτικές παραδοσιακές μουσικές. Βέβαια και ήταν επειδή ήμασταν και σκέτα με τη λύρα. Δεν υπήρχε κάποιος, ας πούμε, κάποιο... Βέβαια και τον ταούλι να υπήρχε και κρουστό να υπήρχε, ακολουθούσε ό,τι έκανε ο Λιράκης. Και πήγαινε αυτό, υπάρχει μια... Αν το μετρήσεις δηλαδή, δεν είναι ίδια ταχύτητα παντού. Γι' αυτό έχει και αυτή το απρόοπτο μέσα. Αυτή την ομορφιά. Ναι, αυτή την ομορφιά. Δεν είναι καταγεγραμμένο πουθενά ότι υπάρχει λύρα και κρουστό μαζί. Πουθενά. Η λύρα είναι Λογικό δεν είναι. Στα οικογενειακά δελέτια ή στα καφενεία ή στα σπίτια είναι μόνη τη λύρα και η φωνή. Δεν είναι λογικό τώρα, άμα πήγε ένα ταούλι με αυτή τη λύρα, άμα χτυπήσει το ταούλι να μην ακούγεται η λύρα. Το λέω αυτό για να καταγραφεί, διότι πολλές φορές βλέπουμε ότι βγαίνουν σε διάφορα πάλκο να κάνουν κάποια προγράμματα και συνοδεύει το ταούλι, τη λύρα, ας πούμε. Το ταούλι δεν είναι τίποτα. Δεν υπάρχει λόγος. Τα αρμόνια, με τα μηχανήματα. Εκεί μπαίνει και η λύρα στο μηχάνημα, οπότε ακούγεται δυνατά. Αλλά και κάτι που πάει, ας πούμε, αυτά και στα χορευτικά και στους ανθρώπους που μαθαίνουν χορό τώρα. Επειδή παρατηρώ τώρα και έχω πάει και σε συλλόγους που μαθαίνουν χορό, δεν μαθαίνουν πλέον χορό με την μελωδία και με τη λύρα. Μαθαίνουν χορό με τον ταούλι. Αν δεν έχει ταούλι, δεν χορεύουν τα χορευτικά. Δεν μπορούν να χορέψουν. Δεν έχω κάνει ποτέ μάθημα με ταούλι. Ναι, δεν μπορούν να χορέψουν. Ναι, εγώ σου λέω για πολλούς τώρα. Ξέρεις. Ναι. Δεν μπορούν να χορέψουν γιατί τα παιδιά μαθαίνουν με το χτύπημα του ταουλιού. Ναι. Και όχι με τη λύρα. Με τη λύρα μπορείς να χορέψεις, όχι μόνο να χορέψεις. Δεν χρειάζεται τίποτα. Γιατί στους συλλόγους κατέληξε να είναι εικονική η λύρα. Για στόλισμα. Είναι πιο πρωτεύον το ταούλι σε ένα χορευτικό σύλλογο παρά η λύρα. Γι' αυτό είναι όμως πολύ λάθος. Αν δεν σε δώσει η λύρα, σε κάποιους χώρους όπως είναι η Σέρα, αν δεν σε δώσει η λύρα, δεν μπορεί και να χορέψει. Εγώ χορευτής παλιός είμαι. Αν δεν έτεινε η λύρα να χορέψω, τον ταούλι θα πω. Ό,τι και να κάνει τον ταούλι. Ύστερα κάποιοι ρυθμοί, ας πούμε, είναι ίδιοι. Έτσι, σαν, ας πούμε, μετρημένοι. Είναι ίδιοι. Αλλά ο σκοπός, η μελωδία είναι άλλο λετσίνα, άλλο τριγώνα, άλλο σερανίτσα, άλλο σαν ρυθμός μπορεί να είναι ο ίδιος με τον ταούλι. Αλλά δεν πρέπει να ακούς και τη μελωδία για να παίρνεις ο χορευτής για να αποδώσει. Είναι καταγεγραμμένο ότι οι χορευτές είχαν επικοινωνία με τον λιράρι ή με τον ζουρνατζή. Τώρα είναι με τον ταούλι. Και η επικοινωνία ήταν αυτή. Ο ένας ενέπνεε τον άλλον για να χορέψει. Έτσι ακριβώς. Ναι. Πάμε στον επόμενο σκοπό. Paris moron de vini se, Paris silenciosi.